Λίγο μια χαρά όσο γίνεται. Ωραία. Ενοχλώ. Μου δείτε και εσύ θα μεγαλύτερα. Αν σου πω και, Θα μου δείτε και εσείς, ο Γιώργος είναι. Ξέρετε. Όχι, αν με ήξερες, πιστεύω είναι διαφορετικά πράγματα και πιο εύκολα. Δεν θα μου σημαίνει δύσκολη θέση να σε πιάσω από απόκρυψη, ούτε να ψάξω τον αριθμό σου πολύ πολλά. Ακριβώς, γιατί δεν πιάσω να απόκριψη και αν είστε κανονικό αριθμό. Για να σε ρωτήσω κάποια πράγματα, να δω αν προδιαθέτει τη συζήτηση να γίνει κάτι σοβαρότερο. Μάλιστα. Έχεις φίλο? Όχι, δεν έχω φίλο. Άρα δεν έχεις κάποιον που να σε εμπόδιζε να κάνει μια καινούργια γνωριμία. Όχι. Να ήθελες να μιλούμε δηλαδή. Θέλω να μιλώ με κάποιον, επειδή δεν έχει τα κότσια και αν κανονικό αριθμό και να μου πει να μου θέλει και αν είναι μόνο Με τα κότσια για παραπάνω πράγματα έχω τα και είμαι άνθρωπος που κρατά τον λόγο. Να το δείξει, να το κάνει. Περίμενε, μισό λεπτό. Είπα εγώ ότι έφτασε ποιος από κανονικό αριθμό ή ότι έφτασε από ποιος είναι. Εντάξει, πιάσουμε και δεν ξέρω τι θέλεις. Άλλο λεπτό. Μου αφιερώσεις 1,5 λεπτάκι. Άκου, πάνε. Θα σου κάνω μια πρόταση. Να έχουν και προτάσεις, να μην κάτω. Να το πεις να δεχτείς. Α, το κάνω όλοι. Να πιω την κάσα του πιστόλα. Τσίνη μου παίρναμε στα ξύλα. Και να έρθω να σε... Σοβαρά. Ναι. Τι είναι, όχι να πιες καμιά άλλη. Καλά ρε κουμπάρε, τι είναι έχω. Συγγνώμη ρε κουμπάρε, δεν μου θέλει να κάνω. Συγγνώμη ρε, που μοιάζαμε με τις ηθίκες εμείς ρε. Παλιό πουλο γαμώ το high class, έπιασε και άκουσα τα καλύτερα λόγια άλλο σου. Συγγνώμη ρε, που κοιμούμαστε με τα τζοπατανίες και είμαι σατέν σεντόνια που η Γαλλία ρε. Συγγνώμη ρε που παρακαλούσαμε τον Γαλατά ρε, να μας αφήκει ένα γαλατί να πιούμε ρε, μας έκαμνε η μάνα Πανέσκου. Συγγνώμη ρε, που πιέναμε για να πάει ταξίδι, πρέπει να οδεύσουμε 8.30 καλοκαίρκα, να πιάμε ένα εισιτήριο του λεωφορείου ρε και να πιέναμε μόνο το vacation στη Γαλλία ρε. Ναι, το είπαμε, πούμε αλήθεια πράγματα. Συγγνώμη που για να κάνω μπάνιο έπρεπε να βρέξει, να γίνει Μάρτης, να κατεβεί ο ποταμός, να κατεβεί το καταρρακτούν, να μην πω κάτω από τον Κατούρι και δεν είχα πόν το θερμοσύφωνο τώρα. Άντε, ας σου μπήξω πούνιο θα αυκεί το δακτύλι σου πορουθούνι σου. Αμματάν. Λεχρίδισσα. Κακάτι. Είμαι πολύ πισίλιρα. Είδατε που ήμουν στιγμή και άλλο του η κοπελούα θα βγάλουμε μαζί τις ζούρες των ποθιών μας είπα. Τα κακάτια μας τα μαύρα που να εισπνέουμε το χώμα που να βγάλουμε τις πατάτες. Τις κόντρες, τις τσίτρες που μας κάλες μας. Αλλά έχεις τα τελικά έπαιζα πολλά έξω. Είσαι ένα high class πορνίδιο. Τι να κάνουμε, καθένα ακούσει διαφορετικές. Με διαφορετικές με τίποτε. Θέλω εσένα, εγώ εσένα θέλω να ακούς πίσω. Να σε μετατρέψω σε... Να αλλάζεις, αλλά ούλες έτσι λαώσεις, μετάζεις και κουσκές, ούλα αλλάσουν, όλα γύρω σου γυρίζουν ύστερα. Κουσκές, κάτι πρέπει να καλμώνει ύστερα. Ναι, μετά τις 3 κουσκές να είναι μου να ρίσεις, να πάρεις να ξαναπάρεις. Να βάζεις προσφορά ύστερα, να συνά δωρεάν. Γύρω όλοι να αναλύσεις, να γυρίζουν ούλα. Άκου να μου σου λαλώ, να σε πω στον κατσόγυρο που γίνεται στην μάπα, ξέρεις να φύγει από πάνω και ξέρεις να μου γίνεται. Θα σε ισοπεδώσω, θα ρίξω από πάνω του σαν τη τρέιλα. Εμπάσχω, να χαρά είμαι εγώ. Γαμώτα. Ποια?
φτάνω μια και μου χαπτή δεξιόν καβόψε. Ναι, πίνω, ναι. Ναι, κάτι σου να Με ελείψα με τίποτε. Άκου ρε. Αν και ρε μου να σε πιω τα σέρκα μου, θα σε μετατρέψω σε μπουμπούκι. Θα σε κάνω που σου κλείς τσαμπούσε τριαντάβυλλο. Δεν μάνα είσαι. Ιω, Όχι, ο Βίκλας. σε εθνικό να σου. Ο μάνας μου, μαλάρα. Γιατί δεν το μάνεις ρε. Ασκιόλο. Και σπαγέτι. Μπολονές. Και μου το μάνεις. Δεν μπορώ να σηκώ. Πάει και μάπας διάει. Όχι, δεν μπορώ να πίνω. Πολύ μάθει η μαμά μου. Σαν είναι. Όχι, μάθει η μαμά μου. Τα μητά μου είναι έτσι να γυρίζεις. Τι? Μητά μου έτσι να γυρίζεις διάει. Όχι, μάθει η μαμά μου. Είναι πολλά φαινικά τούτα. Ρε άμα με δυο μπρος της η μάνα σου να κατουρίσει πάνω τη ρε. Να πεις να μου δουν το αγόρι, πού βρες. Να μου δουν το ολιμεντάτροπος που πιέτσαν καστρώθηκες, κόρη μου. Κόρη μου. Μα αφού αν έτσι έτσι να ρίψω τη μάνα σου. Σημείωσε ότι περπατώ και κάνω μπαμ. Με δεις πόσες απορρίψεις σύρνω κάθε μέρα. Εσού τα λαλώ, μιλώ με αποδείξεις και ονόματα. Και το κορμάκι σου να σκίζω πόντο. Και θα μπαίνω μέσα σου πόντο, θα ανακαλύψω τις ανασκαφές σου. Τα ερήπια που έχτισε ο Θεός μέσα σου, άγγελε μου. Θα γίνω αρχαιοκάπηλος για σένα. Βεβαίως. Θα γίνω, πώς να το πω ρε κουμπάρε. Θα γίνω ένας Ινδιάνα Τζόουνς. Θα μπω στα άδυτα του κορμιού σου. Ινδιάνα Τζόουν. Θα μπω στα άδυτα του κορμιού σου και θα εξορίξω το άσπρο πετρέλαιο. Λουνόγω τα ημίαν. Όχι μία. Μίαν, δυο, τρίαν. Ξέρεις. Κουσκές, ξέρεις. Πρώτη, Δευτέρα, Τρίτη, κλατσάρω. Πιντώνω Τετάρτη, πομπάρω εμπέφτη και να με είσαι. Απογειώνω σε μωρό μου. Σύμφασε το παρασούκλι μου στη μια θα είναι Steve the Rocket. Steve the Rocket. Okay, whatever you say is okay. Η κλήση σας θα σχηματιστεί σε 1 λεπτό. Say your dream and I will κανονίσω to be true. Τέλος πάντων, μπορεί να βγάλεις πίσω. Όχι. Πιάζουν. Όχι, να σου δω αριθμό μου. Όχι, χρειάζεται. 99. Δεν τα πάει ρε πορνίδιο. Ούτως άλλως είχαμε.